Έλα να σου δείξω το νέο app που ανακάλυψα, το Παντού App, για το οποίο είχαμε κάνει πρόσφατα και ένα βιντεάκι, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Μάλιστα από τότε είχαμε δεχτεί και πάρα πολλά μηνύματα που μας ρωτούσατε πώς λειτουργεί. Οπότε, ποιος τρόπος είναι καλύτερος από το να σας το δείξω στην πράξη. Φίλε, κέρδισα δωρεπιταγή αξίας 10 ευρώ από e-shop. Απίστευτο, έτσι. Πριν καν πιω την πρώτη γουλιά, πάμε να σκανάρουμε την απόδειξη. Μπαίνουμε στο Παντού App. 20 δευτερόλεπτα υπόθεση. Εν τω μεταξύ, κοίτα, λατρεύω αυτό εδώ το γουρνάκι που βγαίνει, είναι υπέροχο. 10 πόντους παντού. Μπορεί να μην είναι Κυριακή, αλλά πουλάει ακόμα τη Real News της Κυριακής. Εμείς την πήραμε γιατί λατρεύω να διαβάσω εφημερίδες από παιδί αρχικά και δεύτερον, κάθε Κυριακή στη Real News το Παντού App έχει QR code που το σκανάρεις και μπορείς να κερδίσεις δωρεπιταγές αλλά και ως 200 πόντους παντού. Άλλοι 10 πόντοι παντού. Χαμός σήμερα. Και η μέρα τελειώνει με έξοδο για φαγητό μετά τη δουλειά. Αλλά πρώτα ας σκανάρουμε και την τελευταία απόδειξή μας για σήμερα. Αυτή έχει και μεγάλο QR, ωραίο. Και μεγάλο είναι και το δώρο που κερδίσαμε, άλλοι 10 πόντοι από το Παντού App. Μαζεύοντας παντού πόντους, μπορείς να ξεκλειδώσεις όποια δωρεπιταγή θέλεις εσύ και να λάβεις συμμετοχή για τους μηνιαίους διαγωνισμούς.